μετά Χριστό. Στον χώρο λοιπόν αυτό, όπως και σε όλη την περιοχή της Άνω Πόλεως, να ξέρετε, όλη η περιοχή της Άνω Πόλεως ήταν ιερός χώρος στην αρχαία Ελλάδα. Υπάρχει το αρχαίο Δίο, υπάρχει το κάστρο και υπάρχει και ο Παντοκράτορας. Είναι ένα τόξο το οποίο μας στέλνει πάρα πολύ καιρό πίσω. Τον 9ο λοιπόν αιώνα περίπου, στην περιοχή αυτή εδώ πέρα που βρίσκεται ο λαός και γύρω-γύρω μέχρι το ύψος του κάστρου, υπήρχαν αρχαιοελληνικοί ναοί. Στο σημείο αυτό που είναι χτισμένος ο ναός, υπήρχαν ερείπια ενός αρχαίου ναού που ήταν αφιερωμένο στο Δία. Υπήρχε λοιπόν ναός αφιερωμένος στο Δία κατά τα αρχαία χρόνια. Είχε καταστραφεί και είχαν μείνει τα ερείπια, δηλαδή τα υλικά. Τα υλικά αυτά λοιπόν χρησιμοποιήθηκαν και για τα θεμέλια του ναού και σαν χώρος εν γέννη χρησιμοποιήθηκαν για να βοηθήσουν να χτιστεί ο πρώτος ναός του Παντοκράτορα, ο οποίος ήταν ένας πάρα πολύ απλός ναός. Τότε οι ναοί δεν ήταν όπως είναι σήμερα, ήταν πιο απλοί, πιο λιτοί. Ήταν μικρός λοιπόν. Τον 9ο λοιπόν αιώνα περίπου χτίστηκε ο πρώτος ναός που ήταν αφιερωμένος στον Κύριο, τον Παντοκράτορα. Όταν λέμε Παντοκράτορας, εννοούμε την εικόνα του Χριστού που είναι πάνω από όλα και επιβλέπει τα πάντα, αλλά και κρατάει τα πάντα. Αυτός λοιπόν είναι ο Παντοκράτορας.